χτίσαμε το πλάνο το κετού. Εγώ φταίω. Εσύ δεν είχες μπήξει τα νύχια σου μέσα στο δέρμα μου και έλεγες «Κάτε μου την ένεση να πεθάνεις κι εσύ και όλη σου η οικογένεια μου». Μα είπα να πεθάνεις μόνο εσύ. Μη λες λόγια που δεν λέω. Δεν έκανα εγώ έτσι σαν τον εξορκιστή. Πείτε, Δεσποινή. Δεν μπορώ να επέμβω. Βέβαια, στο μευτήριο έχουμε ειδικό τμήμα με δικηγόρους, γιατί μετά τους τοκετούς τα διαζύγια θερίζουν. Όχι. Όχι να μας θερήσουνε. Συγγνώμη, μαμάκα. Μπαμπάκα, δώστε μου λίγο να προσπαθήσουμε λίγο να θυλάσουμε. Θα δοκιμάσουμε. Μαλακά. Όπως μου έχεις δείξει. Πολύ βολικές αυτές οι πιτζάμες που ανοίγουν έτσι. Δεν μπορείτε να θυλάσετε. Μπορώ. Απλά λίγο δεν κάνει λάτς. Δεν κάνει λάτς. Τι κάνει λάτς. Εάν δεν κάνει λάτς, θα δώσουμε φόρμουλα. Βέβαια, θα υπογράψετε ένα ειδικό έντυπο και θα δώσουμε το μπιμπερό στο μωρό. Έχω κάνει συμφωνία με τον εαυτό μου να θυλάσω. Και θα θυλάσω. Δεν θα με κοροϊδεύουν οι άλλες μαμάδες. Πώς φταίει λίγο η θηλή μου, δεν είναι ακόμα έτοιμη. Η θηλή μας δεν είναι έτοιμη. Όλες οι θηλές μπορούν να θυλάσουν. Δεν είναι θέμα κατασκευής, είναι θέμα θέλησης. Τι? Ναι. Τυρί, γεια σας. Αγάπη μου, πάλι καλά που έχουμε αυτό το υπέροχο δωμάτιο. Εντάξει, δεν είμαστε μόνοι μας, είναι 5-6 εδώ, λες και είμαστε τέτρις, αλλά αυτό είναι σουίτα. Εμείς κάναμε κοριτσάκι. Εσείς. Σπύριο, είσαι στα καλά σου. Είναι δυνατόν να προσδιορίσει το παιδί μας από τώρα. Αργότερα θα επιλέξει τι θα γίνει. Πας καλά. Συγγνώμη. Κάναμε. Κυρία Τριμπούκη, έχετε επισκέψεις. Ό,τι βλέπω, δεν είσαστε συμβεβλημένοι με αυτό το πακέτο. Η μάνα σου θα είναι, τι κύριος. Έχει η μάνα μου μουστάκι. Εάν θέλετε να έχετε επισκέψεις, πρέπει να υπογράψετε ένα ειδικό έντυπο το οποίο θα πάει στο πρωτόκολλο, μετά θα ανέβει στο μητρό και έπειτα θα πάει στη διεύθυνση. Εάν πάρετε την έγκριση, θα έχουμε την απάντηση σε 3 μέρες. Ο παππούς μου φόρεσε και την κίτρινη τη φόρμα του για τα μικρόβια. Όχι ο παππούς μου. Ένας παππούς. Ένας, λογογύρατος, παππούς. Να τον διώξω τον κύριο. Ναι. Διώξτε τον. Μάλιστα. Διώξτε τον. Παππού, θα σου στείλει με φωτογραφίες. Τράβα το παιδί με μια φωτογραφία και βάλε μπροστά ένα emoji. Κερασάκι, το κερασάκι είναι στη μόδα τώρα. Δεν ξέρω τι είναι στη μόδα τώρα, τα trends είναι αμήλ.